Καλώς ήρθατε στο μάθημά μας Back to the Future. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς θα μετατρέψετε απλές λέξεις σε όμορφες δημιουργικές εικόνες χρησιμοποιώντας τη λειτουργία του AI Text to Image του Canva. Είναι εύκολο, διασκεδαστικό και ανοίγει έναν νέο κόσμο δυνατοτήτων σχεδιασμού. Ανοίξτε τη μηχανή αναζήτησής σας και πληκτρολογήστε canva.com. Συνδεθείτε στο λογαριασμό σας στο Canva για να βρείτε το επιθυμητό πρότυπο. Για αυτό το παράδειγμα, πληκτρολογήστε κάρτα. Αν και το Canva προσφέρει πολλά πρότυπα καρτών, εμείς θα δημιουργήσουμε ένα προσαρμοσμένο σχέδιο. Κάντε κλικ στο Δημιουργία καινής κάρτας. Στη συνέχεια, μεταβείτε στην κάτω αριστερή πλευρά της οθόνης και κάντε κλικ στο Εφαρμογές. Στη γραμμή αναζήτησης, πληκτρολογήστε Magic Media και πατήστε Enter για να ανοίξετε το εργαλείο. Επιλέξτε ένα στυλ εικόνας από τις διαθέσιμες επιλογές όπως έντονο, νίον, ονειρικό ή υδατογραφία. Για αυτό το παράδειγμα επιλέγουμε μολύβι. Στη συνέχεια επιλέξτε τη διάταξη, τετράγωνη, οριζόντια ή κατακόρυφη. Θα χρησιμοποιήσουμε τετράγωνη διάταξη για αυτό το παράδειγμα. Τώρα αποφασίστε τι θέλετε να απεικονίζει η εικόνα. Πληκτρολογήστε την ιδέα σας στο πεδίο κειμένου, π.χ. ένα μπουκέτο λουλουδιών του διαστήματος με αστέρια και κάντε κλικ στο Δημιουργία εικόνας. Το AI του Canva θα μετατρέψει τις λέξεις σας σε μια μοναδική εικονογράφηση σε λίγα δευτερόλεπτα. Εάν διαρκέσει λίγο περισσότερο, μην ανησυχείτε, απλά περιμένετε. Όταν κάνετε κλικ σε μια εικόνα που έχει δημιουργηθεί με τεχνητή νοημοσύνη, αποδικεύεται αυτόματα στα νότα ανεβασμένα για μελλοντική χρήση. Λάβετε υπόψη ότι αν επιλέξετε μόνο μια εικόνα, οι υπόλοιπες 3 επιλογές δεν θα αποθηκευτούν. Τώρα ας προσαρμόσουμε την εικόνα σας. Κάντε κλικ πάνω της για να αλλάξετε το μέγεθός της όπου χρειάζεται. Στην αριστερή πλευρά της οθόνης, στην ενότητα στοιχεία, μπορείτε να αναζητήσετε διάφορα σχεδιαστικά στοιχεία. Ας αναζητήσουμε μερικές γραμμές για να προσθέσουμε στην κάρτα. Μόλις θα προσθεθούν, μπορείτε να τις αντιγράψετε όσες φορές θέλετε χρησιμοποιώντας τις συντομεύσεις του πληκτρολογίου. Για αντιγραφή, για επικόλληση ή κάνοντας δεξί κλικ και επιλέγοντας διπλασιασμός. Στη συνέχεια προσθέστε πλαίσιο κειμένο από την καρτέλα κείμενα. Στα αριστερά και πληκτρολογήστε χρόνια πολλά. Επισημάντε και διαγράψτε οποιοδήποτε περιττό κείμενο και βουαλά, η κάρτα σας είναι έτοιμη. Κάντε κλικ στο Κοινοποίηση και έπειτα στο Λήψη για να δείτε τις διαθέσιμες επιλογές λήψης. Μπορείτε να αποθηκεύσετε την εικόνα σας σε διάφορες μορφές. Για αυτό το παράδειγμα επιλέγουμε PDF για εκτύπωση ή JPG για τη λήψη στη συσκευή σας. Εναλλακτικά, μπορείτε να τη μοιραστείτε απευθείας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης ή να τη στείλετε στους φίλους και την οικογένειά σας. Συγχαρητήρια! Μάθετε πώς θα μετατρέπετε τις λέξεις σε εικόνες με το AI Canva. Συνεχίστε να εξερευνάτε τη δημιουργικότητά σας.